Έχεις δει πώς σχέζουν τα τσιουάβουα? Όχι. Δεν είναι καν ομοιόμορφο, είναι απλά ζωμός, που είναι ακόμη και ο ζωμός αυτός που βγάζουν. Τι όχι, τι να μην έχουμε άκου. Έχω καραμελίτσα σήμερα. Σε ποιο θα τη δώσεις τέλει? Είναι... τι είναι, μανταρίνι είναι. Μανταρίνι. Ξέρω, αρέσει το μανταρίνι. Ρικοκό. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast του Too Fast Cabbarius. Έκανα όλο το intro μόνος μου, γιατί ο Αριστέλης είναι πολύ αφοσιωμένος στο να βλέπει τι γεύση είναι η καραμέλα του. Ζω Για να τον κάνει κόσμο ASMR. γεύοντας. Δεν έχει άλλο νόημα. Πρέπει να τα βάζω στο στόμα. Είσαι αγενής όμως. Αγενής. Δεν λες ένα καλησπέρα. Σε εδώ καλησπέρα, Αριστέλη. Αλλά χαιρέτα. Μιλάει σε άλλη γλώσσα το παιδί. Φωνάζω. Ναι, η γλώσσα του σώματός του. Παραπονιέται πολύ το σώμα. Τώρα καλώς ήρθες, χαίρετε, γεια σου, είσαι ευχαριστημένος. Πάμε, καλώς Λοιπόν, ήρθατε. έχουμε άλλο ένα guest σήμερα, όπως προσπαθούμε κάθε φορά. Προσπαθούμε, actually, ναι, it's a fact. Ενώ έχουμε άπειρους φίλους, it's not a struggle at all. Έχουμε άπειρους φίλους, μίλα για τον εαυτό σου. Bro, εγώ δεν έχω φίλους. Τι? Μην νομίζεις. Κατά τύχη ήρθα. Έτυχε να έρθω. Το βρήκαμε στον δρόμο. Το συναντήσαμε σε ένα σφουλατζίδιο. Λέμε δεν έχουμε άτομα για podcast, θα έρθεις. Οριακά θα πρέπει να το εφαρμόζουμε αυτό πλέον. Ναι, όντως, απλά φοβάμαι γιατί το κόσμο θα διαλέξουμε. Ξέρεις κάτι, κρατάει ένα συγκεκριμένο. Δεν τον αφήνουμε να παρουσιαστεί. Δεν έχω θέμα, δεν πειράζει, δεν χρειάζεται να ξέρουν ονόματα. Όχι, όχι, εντάξει, πες μας λίγα πράγματα για τον εαυτό σου. Να πω το Όποιο γουστάρεις θα το το κυβερνητικό όνομα. Ή να πω κανένα παρατσόκλι καλύτερα. Όχι, ό,τι γουστάρεις, ό,τι γουστάρεις εσύ. Πώς θες να κάνεις τρίτο στον εαυτό σου? Λοιπόν, εφόσον λογικά θα είμαι one time thing, δεν με ενδιαφέρει και τόσο. Εκτός κι αν θα δείξει. Fuzu Master, το καλλιτεχνικό. Έτυχε να με βρούνε στον δρόμο, με μάθανε στα γρήγορα να μιλάω ελληνικά. Γιατί ήμουν έξω από το σουλατζίδικο, δεν μπόρεσαν, δεν με αφήσανε να πω άλλο. Μου δώσανε την προηγούμενη εβδομάδα. Ω μαλάκα, όποιος θέλει άλλους μαθήματα ελληνικών, από ό,τι βλέπετε κάναμε καλή δουλειά για πρώτη είναι μέρα. Είναι αυτός καλός μαθητής ή εμείς καλοί καθηγητές? Νομίζω πρέπει να είναι λίγο για τα δύο. Ναι, αλλά αυτός μας έδωσε εμάς καραμέλες. Ήταν το δικό μου ευχαριστώ. Δεν ήταν reward system, ήταν απλά το δικό μου τρόπο να ευχαριστήσω. Πρόσφερες κεράσι, είναι σαν προσβολή. Ήταν μία από τις επιλογές. Θα πέσουν το κεράσι, θα συχαίνουν το κεράσι, σαν το βύσσινο. Ποιος σε ρώτησε? Δεν έχει σημασία, είμαι co-host εδώ πέρα, μπορώ να λέω ό,τι θέλω σχεδόν. Και που λες. Την ακριβή τοποθεσία μας. Επίσης, πες ναι, όποιο παρατσούκλι θες τους αιώς, έχουμε όλα τα στοιχεία σου στο description μετά. Ναι, έχουμε αφημί, έχουμε τραπεζικό λογαριασμό. Μπορείς να μου πεις το αφημί μου, μιας και που το έχεις, το ξέχασα. Όχι, δεν θυμάμαι το δικό μου, το δικό σου. Έχεις ένα δίκιο. Ξέρεις τι, καλό break θα είναι αυτό. Θέλουμε λίγο brain rot αυτό το επεισόδιο. Αχ, ναι, μαλάκα. Δεν υπάρχει κάτι άλλο εκτός από brain rot. Τι εννοείς, δεν μπορούμε να πούμε για τα φιλοσοφικά questions του τι γίνεται με τη ζωή μας? Αν θες να ρωτήσεις εμένα το τι γίνεται με τη ζωή μου, πρέπει πρώτα να βρεις αν υπάρχει όντως κάτι εκεί να συζητηθεί. Απίστευτο. Μέχρι στιγμής το μόνο lore που υπάρχει για μένα, βασικά έχω lore, αλλά το μόνο το οποίο γνωρίζεις είναι ότι απλά είμαστε συνάδελφοι. Φοβερό. Δεν υπάρχει κάτι άλλο εδώ πέρα. Καταπληκτικότατο. Δεν πειράζει. Υγεία πάνω απ' όλα. Μόνο αυτό είναι. Ωραία, συμφωνούμε όλοι στο brain rot, αλλά δεν το εννοούμε brain rot, θα είναι όντως δημιουργικό, αλλά είναι brain rot δημιουργικό. Πες μας για τα ενδιαφέροντα σου, βασικά ποια αγαπημένη σου ταινία. Πρέπει πάντα να ξέρω, με καλεσμένο να δούμε ταινία. Η αλήθεια είναι ότι θα σου πω, μπορεί να σε ρίξω πολύ, αλλά δεν έχω ιδέα. Να με ρίξεις τύπου να με βγάλεις. Βγείτε να το πούμε πρώτα, ναι. Δεν έχω θέμα. Οκ. Δεν έχεις. Είτε μεταφορικά είτε κυριολεκτικά θα προσπαθήσω. Αλλά αν το θέλεις μεταφορικά δεν έχω. Πού θα με πήγαινες δηλαδή? Στον Πειραιά για Tomahawk. Tomahawk. Ξεκάθαρα. Tomahawk? Μπριζόλα. Α, ναι. Είναι και πάρα πολύ ωραία. Λίγο κρυβούτσικη, λογικό. Έχουμε λεφτά, ναι, δουλεύουμε. Και καλά, ναι. Και καλά. Ξέρω πόσα παίρνεις, δεν είναι αρκετά. Ισχύει, μαλάκα. Το Tomahawk steak δεν πειράζει, κερνάει, ραντεβού με βγάζω το σένος. Α, ναι, θα κεράσω. Όχι, εντάξει, πληρωθήκαμε, κάτι βγάζω, θα έρθω ως κάμεραμαν για να φάω τζαμπέ. Ο κάμεραμαν θα φάει τις πατάτες. Γαμώτα. Θα σου πάρω πατάτες να φας. Γαμώτα, μόνο. Και κρασί. Α, εντάξει, μέψες. Δεν έχεις αγαπημένη ταινία?
Επειδή δεν συχνάζω να βλέπω ταινίες. Ποια είναι μια που θυμάσαι ιδιαίτερα? Το Green Mile. Οκ. Απευθείας, απλά μου ήρθε. Όχι. Φοβερή ταινία. Από αυτή την ταινία. Την είχα δει πριν πολλά χρόνια, η αλήθεια είναι. Αλλά πώς το λέω, ήταν η μόνη ταινία που με έκανε να δακρύσω. Ωραία, ευχαριστώ. Όχι απλά να συγκινηθώ, όντως να δακρύσω. Και ήμουν και respect. Τα pixels στην οθόνη μου με έκαναν να δακρύσω. Τα pixels, υποκριτική μουσική. Εντάξει, και θα μου πεις ναι, είναι ταινία, είναι κινηματογράφος. Basically δεν είναι απλά pixels, είναι τέχνη. Αλλά παραμένει να είναι απλά οθόνη. Αλλά το πέρασε με ένα πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Γαμώτο, δεν τον ξέρω αρκετά καλά. Αλλά θα το πω σε σένα. Αλλά όταν γαμάω τη μάνα είναι απλά κάτι κύτταρα με κάνω νιώθω ωραία. Ναι, ευχαριστώ. Δεν προσβάλλουμε με τίποτα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει το χέρι στη φωτιά. Όντως, ό,τι και να πεις δεν υπάρχει κάτι το οποίο μπορεί να μου προσβάλλει. Ευχαριστώ. Μάλλον. Εντάξει. Δεν έχω, ποιο να το πω. Θα πάρω ένα τηλέφωνο. Καλέστε βοήθεια. Ωραία, τουλάχιστον αγαπημένο ζώο έχεις? Τίνω πιο πολύ προς τις γάτες παρά τους σκύλους, δυστυχώς. Από το ζωικό βασίλειο? Από το ζωικό βασίλειο, ναι, θα έλεγα γάτες πάλι. Είσαι στο διάλογο. Γιατί όμως γάτες? Κυριότερα για το θόρυβο θα σου πω. Το πρρρρ αυτό γιατρεύει. Οκ. Η αλήθεια είναι. Ναι. Και πώς θα λένε, δεν είναι ότι δεν μου αρέσουν και τα σκυλιά ή κάποια άλλα ζώα. Απλά έχω ένα πιο πολύ, είμαι λίγο πιο κοντά με τις γάτες. Οκ. Κοίτα. Δεν θα συμφωνήσω βασικά. Το δέχομαι, το ακούω συχνά. Το ακούει και το γατί που έχει απ' έξω ακριβώς. Ναι, το ακούει και το γατί μου, εσύ. Τώρα έχω ήδη ένα παραπάνω άτομο εναντίον σου. Απλά, θέλω να πω. Ναι φίλε, η γνώμη μου για τις γάτες είναι ότι είναι στα αρχίδια τους όλα και το κάνουν όλα, πώς το λένε, τύπου επειδή γουστάρουνε. Ακριβώς γι' αυτό σας δίνει στα αρχίδια τους. Όχι, γιατί δεν μου δίνουν αυτές respect. Δεν είναι respect. Αν σεβαστείς και εσύ το γεγονός ότι είναι σταχυδιστές. Depends. Αν το σκεφτείς. Εντάξει, είναι και ανάλογα, υπάρχουν διάφορα είδη γάτας τα οποία διαφέρουν μεταξύ τους όπως και τα σκυλιά. Υπάρχουν και σκυλιά τα οποία είναι σταχυδιστές. Υπάρχουν και σκυλιά που θέλουν κλωτσίδι. Τσιουάουα. Το ζωάκι. Νομίζω είναι το fail safe αν θέλεις να βρήσεις ένα σκύλο ή να πεις κάτι κακό για ένα σκύλο, απλά να πεις ότι είναι τσιουάουα γιατί πιο πολύ θα το δεχτούν. Όχι, εντάξει, υπάρχουν και μερικά που είναι ok, kinda cute, αλλά μαλάκα τσιουάουα. Αν θέλουν να δώσουν μίσος, συνήθως το δίνουνε. Τα τσιουάουα είναι σαν να έχεις πάρει μια χαρά σκυλί, να άβρασες τα πάντα από μέσα του και να αφήσεις μόνο το μίσος που έχουν για την ανθρωπότητα. Έχεις δει πώς σχέζουν τα τσιουάουα? Όχι. Δεν είναι καν ομοιόμορφο, είναι απλά ζωμός. Ακόμη και ο ζωμός αυτός που βγάζουν από το κολοτριπίδι τους, που είναι πύλη προς την κόλαση, βγάζει ένα ζέχνη τόσο, που και αυτό μπορεί να σκοτώσει αν μαζευτεί σε αρκετές ποσότητες. Να, η άκυρη πληροφορία της ημέρας. Ευχαριστούμε. Υπάρχουν φανφακτάκες. Να χωρέσει τη τσάντα μου. Το τσιουάουα ή τα κόπια τσιουάουα? Νομίζω δεν είναι το ένα μεγαλύτερο από το άλλο. Τι θέλεις να έχεις στη τσάντα σου, ένα τσιουάουα ή όλο το κόπρανο που το οποίο θα μπορούσε να γεμίσει τη τσάντα? Σκέψου το πρακτικό κομμάτι που θα έχεις μια ολόκληρη τσάντα με βραστό ζωμό. Ζωμό. Ωραία, μια τσάντα με ένα τσιουάουα και γεμάτο μέλισσες. Αν κλείσεις τη τσάντα με το τσιουάουα μέσα, ναι. Αυτό πήρας πω, το τσιουάουα θα είναι ζωντανό. Είχε ένα ωραίο τέτοιο τρόπο εκτέλεσης που είχαν οι Ρωμαίοι που σου βάζεις ένα σάκο με μια μαϊμού, μια κότα, ένα φίδι και ένα σκυλί και σε πετάγανε στο ποτάμι. Γενικά πολλοί τρόποι execution τέτοιου, τρομοκρατία πρέπει να πω. Πώς το λένε? Ναι. Torture. Οκ. Θα μιλήσουμε για torture. Ποιο είναι το αγαπημένο σου torture? Ανάλογα. Waterboarding for the win, μοντερνισμός πάνω. Όχι, θα προτείνω... Ποιο είναι το πιο brutal βασικά? Το πιο brutal. Πιστεύεις εσένα που δεν θα ήθελες εσύ για κανένα λόγο να... Είχα δει πάρα πολλά torture methods τα οποία ήθελα να δοκιμάσω, αλλά δεν ξέρω. Να, για παράδειγμα, δεν θυμάμαι ήταν μεσοποτεμαϊκό, πάντως ήταν Middle Eastern, πολύ παλιό, π.Χ. καταστάσεις, 2-3 χιλιάδες χρόνια πριν, που σε βάζαν σαν βαρέλι στη μέση ενός pond
σταΐζαν μέλι και γάλα μέχρι να χεστείς πάνω σου ναι, και σε τρώγαν τα παράσιτα. Και σε τρώγαν τα παράσιτα, ναι, κάτι τέτοιο είχα δει. Oh, that's fucking awful. Για μέρες. Μόνο και μόνο που θα έτρωγες το μέλι και το γάλα θα μπορούσαν να το δούνε ουσιαστικά, γιατί μόνο αυτό θα σε τάιζαν. Θα σε κράταγαν ακόμα. Θα μπορούσαν να σε ταΐσουν κι άλλο αυτό, μέχρι το οποίο θα βγάζεις καθαρό μέλι γάλα. Και θα σε τέτοιο, καλύβανε κιόλας με αυτό. Ναι, σε καλύβανε το μέλι για να σου τρώνε τα ζωήφια από πάνω. Ό,τι ήθελες. Ψαράκια, δεξέστε, σαύρες, αμφίβια, τα πάντα. Ήσουν ένα μπουφέ ολόκληρο. Και το ζούσε αυτό. Κρατούσε. Συνήθως ζούσε κανένα 25-26 μέρες, άντεχα. Εφόσον σε τάιζαν. Γιάξ, μαλάκα. Σε πότιζαν, σε τάιζαν. Σκέψου όμως, τζάμπα μέλι. Και γάλα. ναι. Ήταν πολύτιμο σίγουρα. Το μέλι, εντάξει. Το μέλι, ναι, το γάλα. Θα σου πω. Γάλα, παράδειγμα, δεν μου αρέσει πολύ εμένα. Αμφιβάλλω είναι τα παστηριωμένα κιόλας. Πρώτον αυτό, δεύτερον το μέλι, εντάξει, με ενθουσιάζει αρκετά για να το τρώω συνέχεια. Εντάξει, όπως ήταν μέλι. Κάπως έπρεπε να βιώνει. Γλυκό σαν το μέλι, υπάρχει έκφραση. Ναι, αλλά ξέρω εγώ, θέλω και τα αλμυρά μου, ρε μπρο. Πιες το νερό της θάλασσας που ήσουν, της λιμνούλας. Αν είναι λίμνη, θα το κατούραγες και θα γινόταν αλμυρό. Σου κάνει. μου κάνει. Εντάξει, τι να κάνω. Μια σκηνή πάντα πρέπει να το δείξω μετά. Έχεις δει Flapjack εσύ? Είσαι καρτούν. Τυχαίνει να βλέπεις σειρές? Όχι πολύ. Εσύ το Misadventures of Flapjack τυχαίνει να το ξέρεις? Το ξέρω, δεν το έχω δει. Το ξέρεις, έχει μια πολύ σκηνή που πίνουν θαλασσόνο, πρέπει να στο δείξω μετά. Πάντα αυτό μου θυμίζει το θαλασσόνο και δεν πίνω. Δεν νομίζω κανείς να θέλει να πίνει απλά θαλασσόνο. Ήθελα. Νομίζω απλά γίνεται κατά τύχη, κατά λάθος. Δεν πειράζει, μου αρέσει να φυδατώνω, έχει πλάκα. Είναι μέσα στη ρουτίνα της ημέρας μου. Δεν έχεις αγαπημένο torture method? Κοίτα, θα σου πω. Αγαπημένο, that's morbid. Πιο μπρουτά. Το πιο brutal torture method που ξέρω. Δεν τα θυμάμαι τώρα, το είχα κάνει μια συζήτηση κιόλας. Θα προτιμούσες να υποστείς κάτι που είναι φυσικό ή ψυχολογικό? Έχω δει κάτι που είναι και τα δύο και μ' άρεσε. Τώρα το μόνο... Taylor Swift concert. Ναι, πάνω κάτω. Basically κάνεις describe τι, τα show movies? Όχι, απλά μπορεί να έχει κάποιο άκυρο torture method που δεν έχω ακούσει. Μόνο τα ψυχολογικά και στο White Room μου έρχεται, αλλά... Εμένα αυτό με τον ωραίο μου αρέσει και το bucket. Που δραπετεύουν μέσα από σένα, ναι. Για όσοι δεν ξέρουν, basically βάζει ένα bucket στην κοιλιά κάποιου. Από μέσα από το bucket έχεις βάλει... Το bucket είναι ανάποδα αρχικά. Και μέσα στο bucket έχεις βάλει έναν ωραίο. Και αρχίζεις και κάνεις heat up με κάτι θερμό, φωτιά, whatever, το bucket από πάνω. Και επειδή αρχίζει να καίγεται ωραίος, θέλει να ξεφύγει από κάπου, οπότε αρχίζει και σκάβει σένα. Which is fun. Ναι, ξέρεις κάτι πρέπει μαζί σου. Έχει πολλά fun. Για την Αμέζη, για παράδειγμα, χρησιμοποιούσε ένα. Επειδή το μπαμπού μεγαλώνει πάρα πολύ γρήγορα γενικά. Δηλαδή μπορεί να φτάσει 1 εκατοστά ή 2 ανά, δεν ξέρω, 2-3 μέρες. Ναι. Απλά τα έκαναν sharpen όπως βγαίνανε και αυτά σιγά σιγά μπαίναν μέσα σου. They grew through τα μπαμπού, ναι, τα μπαμπού. Που φυτρώναν τα μπαμπού από μέσα. Holy shit. Έχει το μπαμπού, έχει και αυτούς τους ανθρώπους εκτέλεσης που κάνανε οι Κινέζοι που νομίζω ήταν Λιντσί, λεγόταν θάνατος με 100 κοψίματα που απλά σε κόβαν σιγά σιγά μέχρι να πεθάνεις από σοκ και από χάνεις αίμα. Σκόβαν κομματάκια, ξέρεις πώς είναι ο Μπάρμπας με το σαλαμάκι με το χωριό, κάπως έτσι, απλά στο παιδί σου, επειδή έκρυψε ένα καρβέλι ψωμί, δεν πειράζει. Βασικά δεν ήταν για κλοπ, ήταν για προδοσία κυρίως αυτή. Είναι προδοσία, μου πήρε το ψωμί. Βασιλική το εμπιστεύτηκα με αυτό το ψωμί. Του έδωσα το ψωμί για να το χαρεί. Του έδωσα €1 και αντί να πάει να πάρει ψωμί, πήρε τη δόση του. Μπράβο! Καλύτερα. Να κάνει λάθος επιλογές από τότε. Κοίτα, πάντα να κάνετε αυτό. Δηλαδή, αν σας ζητήσουν λεφτά, να τους πάρετε από το χέρι λες και η μάνα τους και πάνε να πάνε να φάει μαζί. Jokes aside, κάθε φορά που έχει τύχει να έχω φάει πάνω μου και μου ζητάνε λεφτά, τους λέω: ξέρεις τι, δεν έχω λεφτά, αλλά έχω αυτροφαγόσιμο. Και μάντεψε, το 95% πάντα μου λένε όχι. Απίστευτο. Δεν μπαίνει στις φλέβες μου, ρε φίλε. Μην μπαίνει. Δεν μπορώ να το βάλω, δεν έχει βελόνα το πορτοκάλι. Daddy stretch my brain. Oh my god. Άρα κάτι πήγες να πεις? Θυμήθηκα το τέτοιο που μου άρεσε, το torture method. Το κάνανε στην αρχαία Ελλάδα και στη Ρώμη. Στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατία, τον Ταύρο. Το Ταύρο. Τι? Είναι ουσιαστικά ένας μπροντ ταύρος που χτίζανε, σε βάζανε μέσα σε αυτόν
Και είχαν έναν τρόπο, ουσιαστικά κάτι σαν σιφόνι, το οποίο ό,τι ήχο και να βγάζες μέσα θα ακουγόταν σαν το ταύρο. Οπότε σε βάζανε μέσα σε αυτό, όσο και αν φώναζες ακουγόταν σαν ταύρος και σε βάζανε πάνω από φωτιά και σιγά σιγά έβραζε ζωντανός. Και ό,τι φωνές και έβγαζες ακουγόταν σαν ταύρος. Απίστευτο. Δημιουργικό. Ναι, υποτίθεται είναι τόσο brutal. Νομίζω κάποιος πολύ τυραννικός βασιλιάς της Ιταλίας είχε έναν τυπά που το έφτιαξε και ακόμη και σε αυτόν ήταν τόσο brutal που έβαλε τον ίδιο δημιουργό του μέσα στο τάβλο. Α, ναι, αυτό είναι fact. Ο δημιουργός αυτού πέθανε πρώτος από την ίδια του δημιουργία. Και όσο ούρλιαζες μέσα που ήταν σαν τάβλος. Θυμάμαι πρώτη φορά που τώρα αυτό το πράγμα πρέπει να είναι μια ταινία που λεγόταν. Το είδες, όντως το είδες. Το δοκίμασα. Το πανηγύρι στη Φιλαδέλφια. Κάποιος είπε κακό για τις καμινάδες. Έλεγε ότι δεν είναι νόστιμο. Ναι, και το αγαπημένο είναι απευθείας μέσα. Εντάξει, αγώνα δεν έχουμε torture methods. Εσύ Γιώργο έχεις κανένα? Δεν έχω ακριβώς αγαπημένο, αλλά θυμάμαι ένα συγκεκριμένο που είναι πιο πολύ execution method. Η κλασική μαφία της Σικελίας που basically απλά σε έθαβε με τσιμέντο ζωντανό. Ναι. Classic. Ναι, σου κάνει τη γλώσσα γραβάτα. Είχε ωραία πράγματα. Ναι, πολύ ωραία πράγματα. Σπουδαία. Νομίζω προτιμώ το πιο πολύ το τσιμέντο είναι μια παπούτσα. Αυτό στη θάλασσα. Ναι, που δεν γινόταν όντως, έχει γίνει μόνο μια-δυο φορές. Officially τουλάχιστον, I guess, right? Όχι, όντως από τα αυτόματα τα οποία βρίσκαν στη θάλασσα δεν είχαν βρει πάρα πολλά με τσιμεντένια παπούτσια. Ωραία, σήμερα επειδή έχεις καταλάβει ότι είμαστε γύρω από gaming και ταινίες και ακόμη και geeky πράγματα γενικά, πιστεύω θα ήταν ωραίο με βάση αυτά που είπαμε να συζητήσουμε αν θεωρείται σωστή τη φωνική ποινή ή όχι. Η θανατική ποινή. Ναι, θεωρώ σωστή. Ναι. Τελεία, ωραία, επόμενο θέμα. Όχι, απλά πρέπει να το δικαιολογήσεις. Ποιος θα πάρει τη θανατική ποινή? Ναι, ποιος. Τώρα αυτό είναι ένα πολύ thin line που θέλει όντως συζήτηση. Το θέμα είναι ότι η θανατική ποινή θα έπρεπε να γίνεται για πολύ συγκεκριμένα εγκλήματα. Παράδειγμα, παιδοφιλία, στάνταρ, ή αν δεν ήταν θανατική ποινή θα πιστεύω ότι θα έπρεπε να υπάρχει ποινή τύπου του κόβεις το. Κοίτα, κάνουν χημικό castration, η αλήθεια είναι πλέον. Ναι, αυτό είναι ουσιαστικά η νόμιμη θανατική ποινή πλέον. Δεν υπάρχει πλέον η καρακλίτσα. Σε ποια χώρα το κάνουν αυτό? Στην Αμερική σίγουρα. Στην Αμερική, ναι. Υπάρχει ακόμα και στην Ευρώπη, μα εκτάσσουν ότι απλά τους κάνουν castrate χημικά. That's something, το παίρνω. Γιατί εγώ μπορώ ακόμα να ακούσω, obviously, σχαινόμαστε, αλλά μπορώ να ακούσω το argument ότι μπορεί να είναι άρρωστο. Ναι. Και εκεί με πιάνει λίγο, λέω. Μπορεί όμως να φτιάξει καλά. Εγώ δεν συμφωνώ τόσο, αλλά ναι, αλλά όχι, είναι τόσο. Ναι, όχι, εγώ δεν συμφωνώ καθόλου με το ότι είναι άρρωστη για το γεγονός ότι θα σου πω. Καταλαβαίνω το ότι πολλοί παιδεραστές καταλαβαίνουν και οι ίδιοι δεν είναι σωστό αυτό που κάνουν και δεν μπορούν να βρουν δικαιολογία στον εαυτό τους να πούνε, ξέρω εγώ, αυτό μου αρέσει δυστυχώς, αυτή είναι η δικαιολογία τους. Αλλά still, είναι από αυτά τα πράγματα που it doesn't excuse it γιατί κάνεις harm σε ένα άλλο άτομο χωρίς να έχεις το consent για αυτό. Όχι απλά άλλο άτομο, γιατί τότε απλά μιλάς για κλασικό απλό βιασμό, το πατριωτικό που γνωρίζουμε όλοι και αγαπάμε. Μιλάς για παιδοφιλία, μιλάς για βιαστή παιδιού. Ναι. Οπότε, ό,τι και να είχε περάσει από το κεφάλι του, ό,τι και αν είχε τύχει, γιατί έχω ακούσει και ιστορία ότι κάποιος έφαγε blackmail να βιάσει ένα παιδάκι. Που αν δεν το κάνανε θα σκοτώνε τη γυναίκα του κάτι. Που ήταν ο μόνος λόγος που το έκανε. Δεν το ήθελε, δεν το άρεσε, δεν ήθελε τίποτα. Πάλι, ακόμα και τέτοια άτομα το αξίζουν. Κατά τη γνώμη μου. Γιατί παραμένει δηλαδή να κάνεις τη χειρότερη πράξη που θα μπορούσε να κάνεις. Ναι. Αλλά ναι, αυτό δηλαδή πας στο point μου ότι όταν λέω άλλο άτομο εννοώ προφανώς ειδικά με τα παιδιά είναι special case γιατί δεν έχουν έλεγχο πάνω στο που γίνεται. Και προφανώς ένας απλός βιασμός δεν είναι, είναι για τον μπούτσο γι' αυτό, αλλά είναι απέσιο. Είναι τέρμα cringe η αλήθεια. Τέρμα cringe. Οκ.
Αλλά όχι. Αλλά ναι, όχι, είναι ακραία κατάσταση αυτό. Κοίτα, αν μπει σε rabbit holes αντίστοιχα, κάμε πολύ συγκεκριμένους, κυρίως αυτούς που πάνε στις ωκεάνιες και ασιατικές χώρες, γιατί εκεί ζουν το παράδεισό τους, με το abuse, το πόσο χρήμα και πόσο τέτοιο πέφτει να μοιράζουν φωτογραφίες. Αυτό που δεν μπορώ να χωνέψω, η αλήθεια είναι ότι παιδί μου, όταν λες σε κάποιον ότι κάποιος είχε stacked στο σπίτι του 20-30 τέρα παιδικό πορνό. Ναι. Και εντάξει, ωραία, μια λέξη είναι, και όταν πας του λες ότι του λες ένα kilobyte, ξέρω, είναι μια φωτογραφία, ένα χαρτί έτσι, και έχει πορνογραφικό υλικό με παιδιά όσο το κτίριο στο Ντουμπάι, ξέρω εγώ, σε ύψος. Οκ, ναι, το ακούω. Εγώ συνεχίζω να έχω περιέργεια αν όντως μπορεί ψυχολογικά να. Αλλά με άλλα χυδαία case που έχω ακούσει, τα in prison justice φάσεις δεν με χαλάνε κιόλας. Και να σου πω. Αυτά δηλαδή είναι όντως, αυτό είναι το σωστό. Ναι. Όταν με το που τους κλειδώσεις μέσα γίνονται απευθείας στόχος. Ισχύει. Ναι, που είναι really funny που ξέρεις, μπορεί να υπάρχει ένα άτομο που έχει σκοτώσει 5 ανθρώπους, και ακόμα και για αυτόν που δεν έχει remorse για αυτούς τους θανάτους που έχει δημιουργήσει, του φαίνεται πολύ χειρότερο το παιδοφίλιο, οπότε είναι σε φάση το κατακρίνει ακόμα και αυτό το άτομο, ρε παιδί μου. Ότι το έχω δει από ιστορίες από φυλακόβιους, οι οποίοι ό,τι άτομο και αν είχαν τριγύρω τους, ό,τι και αν είχε πράξει, το προτιμούσαν, ακόμη και ψυχανόμαλος να ήταν και να κάνει τέτοια πράγματα, δηλαδή serial killers και όλα αυτά, ή serial βιαστές τύπου Bill Cosby. Ακόμα και τέτοια άτομα τα σέβονται περισσότερο από τους παιδοφίλους. Ναι. Έχω ακούσει άτομα τα οποία έπαιξαν ξύλο επίτηδες για να φύγουν από το ίδιο κελί με το παιδοφίλ. Ναι, για να ξεφύγουν απλά από το τέτοιο. Ναι, κατάλαβα. Από το να είναι μαζί, γιατί αν είσαι μαζί του σημαίνει πως είσαι και φίλος του και καλά. Ναι, right. Όχι, η αλήθεια είναι να κάνω όντως κατέβει στο rabbit hole τόσο τέρατα, αλλά πιστεύω ότι υπάρχει όμως humane method of execution. Κοίτα, το πιο humane που είναι μέσα στη μίση είναι αυτό το χημικό. Όχι το castration για θάνατο, καθαρά. Ναι, που η ένδυση του δίνει. Είσαι σίγουρος όμως τι είναι? Ακριβώς τώρα δεν θυμάμαι να σου πω. Κοίτα, ναι, και πρόσφατα έκανα λίγο delve σε αυτό επίσης, και ότι κατά βάση είναι τόσο πολύ botched, γιατί ουσιαστικά αυτοί που εκτελούν τη θανατική ποινή, δηλαδή αυτούς που βλέπεις με τα γιατρικά κουστούμια που βάζουν τις ουσίες, δεν είναι κατά βάση γιατροί, γιατί έχουν έρθει σε contact περισσότερα legal states με τους γιατρούς, γιατί οι γιατροί έχουν όρκο, δεν σκοτώνουν. Δεν μπορούν να σκοτώσουν και υπακούν στον όρκο. Και αυτοί που τα κάνουν τα συγκεκριμένα είναι συνήθως ο ξάδερφος μου ο Γιάννης. Τα κάνουν bots τόσο συχνά που σε πολλές περιπτώσεις παίρνουν και ώρες, δηλαδή έχουν τις κουρτίνες, συνεχίζουν τρέμουν, πεθαίνουν από τα χημικά, μπορεί να λειτουργήσει, μπορεί να μην λειτουργήσει, μπορεί να μπαίνει εκτός. Αυτό είναι για μένα ωραία ερώτηση, αν υπάρχει όντως humane τρόπος εκτέλεσης. Ανάλογα τι είναι humane, γρήγορο και άπονο θάνατο. Ναι. Shotgun στο κεφάλι. Χωρίς κανένα complication. Αλλά το humane συνεχίζει να είναι και public spectacle. Δηλαδή, αν μπορείς να το δείξεις σε μια οθόνη, να το δείξεις σε κάποιον, δηλαδή ότι έτσι αποφασίσαμε να τον διώξουμε. Ναι. Όχι efficient humane. Ναι, και όχι απλά efficient. Humane τρόπος θα έπρεπε να είναι αυτός με τα χημικά. Δεν γίνεται να υπάρχει άλλος τρόπος. Που μπορείς να δείξεις στο public κοινό είναι να το κάνεις με έναν τρόπο που δεν θα φαίνεται. Ακόμα και να πνίξεις κάποιον δηλαδή. Είναι brutal. Είναι brutal όμως, δεν είναι humane. Εγώ λέω να φέρω πίσω αυτό με τον Βαρέλο, έχει πλάκα. Εγώ θέλω να τον λιθοβολισμό. Που πήγε να τους θάψουμε σε ένα λάκκο, να τους θάψουμε τέλος μόνο το κεφάλι και να αφήσουμε τα παιδιά να τους πετάνε πέτρες. Και ήταν group effort κιόλας. Γιατί όχι, ναι. Sunday activity. Τα γευτάκια από το hostel. Είναι τελείω για όλη την οικογένεια. Λιθοβόλησε τον ξάδερφό σου, γιατί είναι τη γείτονα. Μάλιστα. Αλλά ναι, όντως δεν νομίζω να υπάρχει πιο humane πέρα από αυτή την ένεση χημικών. Και συνεχίζει να είναι κατά μέσο όρο brutal όμως. Ναι, εντάξει, είναι θάνατος ρε φίλε, δεν μπορείς να το αποφύγεις. Είναι brutal μόνο για τα bots της situations, οπότε μπορείς πρώτα να τους βάλεις σε κόμμα ή σε ένα comatose state που δεν θα καταλαβαίνει τι γίνεται και μετά να το κάνεις. Εκτός και αν δεν το κάνουν, σωστά. Εκτός και αν πάρει υπερδύναμη από αυτό, πόσα χημικά μέσα.
Εντάξει. Για εξυπνήσεις σαν τον Jesus, τι. Ναι. Είναι σαν το εκείνο το meme που είχε Σκέψου το γίνει. Χριστό παιδόφιλο τώρα. Πάμε το podcast, εντάξει. Cancel! Φύγαμε. Ας πω κάτι, ο Μάκο με έχει προειδοποιήσει, μου λέει θα φάτε cancel. Το κάνω, δεν πειράζει, εντάξει. Νομίζω σε ενημέρωσα κι εγώ. Ναι. Σου νομίζω ένα fair warning. Αλλά Και αρκετό χρόνο να το σκεφτείς. συγκεκριμένα κάτι ξέχασα το. Τι ήθελα να πω ακριβώς. Γιατί δεν τους σταυρώνουμε στο δρόμο επίσης πάλι. Δεν το κάνανε σε δρόμο, το κάνανε σε βουνά. Δεν το κάνουμε και στα μονοπάτια, ξέρω εγώ. Ναι, θα πάω στην Σε Πεντέλη, ναούς. θα βλέπω. Είναι σε Α, κάποιους συγκεκριμένους χώρους. Σε Ρωμαίοι. κτίρια. Δεν το κάνανε απλά σε δρόμους, το κάνανε στον δρόμο προς κάποιο κτίριο. θα πάω στην Πεντέλη, θα βλέπω. Α, ο Γιάννης. Κρεμάστε εδώ, οκ. Just another Tuesday. Εδώ στο χέρι, ρε μπρο. Πήρα λίγο, δώστε ένα χεράκι εκεί να το χαιρετήσει σωστά στον άνθρωπο. Αυτό που πήγα να πω, ναι, είναι σαν εκείνο το meme όταν είχαμε COVID που απλά έπαιρναν και τις 3 δόσεις, ξέρω εγώ καλά, και γινόταν υπερδύναμος. Ναι, αυτό. Ναι. Θα χρησιμοποιούσαμε αυτό το πιστόλι που έχει και στις αγελάδες που βγαίνει μέσα έξω. Α, το στάνερ. Ναι. My next piercing φάση. Κοίτα, αυτό ουσιαστικά απλά ανοίγει τρύπα στο όλο τον εγκέφαλο. Σπάει το κρανίο και το μαθουλώνει και τον εγκέφαλο μέσα. Το πίσω κρανίο έχει πάει μέσα. Τώρα η μάσκα. Α, ναι, οπότε είναι safe, είναι safe. Αλλά για αυτά τα λίγα δεύτερα που κάνει παίρνει τον εγκεφαλό στο νιώθεις, that's the question. Όχι. Η αλήθεια είναι, δεν προλαβαίνει ο εγκέφαλος να αντιδράσει. Okay. Να παραλάβει, να επεξεργαστεί το ότι ήρθε, το ότι σε χτύπησε κάτι και μετά να στείλει έντολη πόνο. Ναι. Το πράγμα είναι cool όταν τρως σφαίρα στο κεφάλι που η σφαίρα κάνει τούμπες μες στον εγκέφαλο σου και μετά βγαίνει και στο κάνει σαχταρμό. Ναι. Ναι. Εξαρτάται από τι απόσταση. Δηλαδή, αν είναι πολύ κοντά, θα σου ανοίξει όλη την τρύπα από εδώ και από πίσω. Αλλά είναι από αρκετή απόσταση, κάνει γούρες κρότανες, ναι, και μετά βγαίνει από σένα. Έλα. Ή μένει μέσα, εξαρτάται το Μπορούμε να το δούμε σε extra βίντεο. Τι είχα ένα ωραίο βιντεάκι που είδαμε αυτό πάνω σου στείλω να το ψάξω. Τώρα φανταστώ ήταν τύπου visualized theory, δεν ήταν Τι εννοείς? σε άνθρωπο. Visualized ήταν, ζωγραφισμένο. Αυτό εννοούσα. Ναι. Το μόνο που σκέφτομαι τώρα είναι ότι κάθε φορά που χτυπάει θα ακούγεται από το πλίνκο η ήχη. Απλά θα ακούγεται το τι. Oh my god. Τι ωραία πράγματα. Δεν ακούγεται έτσι. Ενδιαφέρον. Απλά πιο muffled επειδή είναι κλειστός χώρος και καλά. Έλα. Λες να ακούγεται το ίδιο. Επειδή είναι σίδερο. Δεν νομίζω. Απλά θα είναι πιο muffled επειδή είναι κλειστός χώρος. Ναι. Δεν νομίζω να ακούγεται καθόλου γενικά. Let's take a break. Θες μας εδώ από σου game. Να πούμε πάλι στο πνεύμα του Minecraft. Στο σωστό τέτοιο. Θες σοβαρή απάντηση ή όχι? Όπως θες να απαντήσεις. Είναι στο πνεύμα του podcast. Ό,τι θες να παρουσιάσεις. Ωραία. Σοβαρά το Dying Light. Οκ. Σοβαρή απάντηση. Εξίσου σοβαρή, αλλά όχι και τόσο. Οι ώρες το συζητάνε που έχουν ξοδέψει. Μιλάνε και από μόνες τους. Το Power Wash Simulator. Και πριν δεν το άκουσα, το Power Wash Simulator. Power Wash. Ναι, Power Wash Simulator. Wash. Και τι κάνεις εκεί? Είσαι ένα τυπάκι το οποίο καθαρίζει πράγματα με πιεστικό νερό. Έχει lore το game, δεν το περίμενα, αλλά έχει lore. Είμαι σίγουρο. Έχει όντως ωραίο lore. Ωραίο όσο μπορεί να είναι το να καθαρίζεις σπίτια με νερό. Πώς θα μου το πουλούσες δηλαδή? 20 ευρώ. Έχει πώς. Υπάρχει. Δεν είναι γενικά game το οποίο βασίζεται στο lore του. Είναι game το οποίο βασίζεται στο πόσο χαλαρό είναι. Γιατί είναι game το οποίο μπορείς. Εγώ αυτό έκανα μετά τη δουλειά. Απλά πήγαινα σπίτι και για 2 ώρες απλά καθόμουν εκεί. Χωρίς μουσική, χωρίς τίποτα, απλά έπαιζα το game. Απλά έπλυνα σπίτια άλλων μέσα. Όχι απλά σπίτια και αμάξια. Α, οκ. Subway stations. Αεροπλάνα. Μπορώ να το καταλάβω. Δεν είναι ότι είναι η ιστορία του ενδιαφέρον. Απλά συνδέονται όλα μαζί στο τέλος και εκρήγνεται η γη για κάποιο λόγο όταν το ανακαλύπτεις. Sorry για το spoil. Sorry για το spoil. Εντάξει, ξέρεις. Ξέρεις τι, δεν νομίζω να πάει στο Power Wash Simulator, συγγνώμη. Αν στο αγοράσω. Όχι. Έτσι θα το ευχαριστήσεις με καλύτερα γραφικά. Εγώ δεν είχα τα καλά τα γραφικά. Θέλει και γραφικά. Ναι! Πρέπει να βλέπεις όλη τη λεπτομέρεια στο χώμα και στη Σωστά. σκουριά. Σωστά. Στα γκράφιτι, στη μούχλα. Και το καθένα έχει διαφορετικό πιεστικό το οποίο πρέπει να χρησιμοποιήσεις. Μπορείς να κάνεις και level.
Τι ωραία. Αγοράζεις equipment και skins. I mean, why not? Χαλαρωτικό. Ακριβώς αυτό. Έτσι να φεύγει λίγο η σκόνη, να ξέρεις ότι αυτό είναι έτοιμο. Όχι σκόνη, είναι χώμα. Αλλά ναι, σιγά σιγά το βγάζεις, βλέπεις το άλλον, βλέπεις το ότι υπάρχει από πίσω να γυαλίζει, να είναι και πιο καθαρό. Συνειδητοποιείς πόσο καθαρό ήταν το δωμάτιό σου όταν το έκανες αυτό που έκανες στο game, ξέρω. Δεν το έκανα ποτέ. Έχω power wash, αλλά δεν το κάνω δουλειά σαν side hustle. Να πηγαίνω να καθαρίζω αμάξια και αυτό. Δεν ξέρω γιατί δεν το κάνω. Είμαι ήδη εκπαιδευμένος από το game και μόνο. Με το τι μάθημα θα χρησιμοποιώ και όλα αυτά. Μιλώντας για simulators, είδα στο mall έχουν βγάλει flight simulator. Φάση έχουν έρθει όντως από την αεροπορία και έχουν στήσει τύπου, πώς το λένε, virtual reality goggles σε καρέκλα και κάνεις flight simulation κανονικά. Έτσι είναι cool. Ναι, έξω από τα village. Τύπου τι οδηγάς, commercial αεροπλάνο? Νομίζω jet. Jet. Νομίζω ναι. Και κουνιέσαι κιόλας με την καρέκλα και αυτά. Απλά δεν νομίζω να έχει το GeForce. Όχι, δεν το δοκίμασα. Αμφιβάλλω να μπορείς να κάνεις simulate 9,3 G. Ναι, δεν νομίζω. Τέτοια είχε. Αν σου πω ότι τέτοια είχε στο τέλος του Attack on Titan, αλλά τέλος πάντων. Πλέον δεν έχει. Πότε διαδραματίστηκαν το simulation? Πριν το 2001. Του αεροπλάνου ή... Πριν το 2001. Δεν ξέρω. Oh my god, who gave it away? Anyway, moving on γρήγορα. Αλλά είναι... Εντελώς τυχαία ημερομηνία, δεν έχει καμία σχέση με το οτιδήποτε. Είναι ένα έτος πριν τη γέννησή μου, γι' αυτό το αναφέρω. Ναι, ακριβώς. Επειδή τότε ήταν πρώτη φορά που έκατσα σε αεροπλάνο. Ήταν πολύ αστείο γιατί έκλαιγα όλη την ώρα και έκανα όλους να νιώθουν άβολα. Νομίζω πήραν απότομη απόφαση με το πώς να σε κάνουν να το βουλώσεις. Wow. Δύο φορές. Βλέπεις η μαγεία της ακόμα κλαίει, ρίξε. Ακόμα κλαίει. Γκρουπ. Oh fuck. Το αστείο ξεσπίνεται. Έσυσε. Τι ισχύει. Πω. Θα πάω για έχω σήμερα και να νιώθω άσχημα. Θα γελάω. Well, πες μας για το Attack on Titan. Αχ, να πω για το Attack on Titan. Άντε πες μας για το Attack on Titan. Και να πω πολύ λίγα πράγματα για το Attack on Titan. Πρώτα πεθάνω. Τελειώνει. Well, θα πω λίγα πράγματα γιατί τους άλλους θα βγάλω βιντεάκι γι' αυτό. Αλλά basically ήταν αρκετά καλό το adaptation του manga, τα τελευταία chapters. Legit απλά πήρανε τα chapters και τα έκαναν animate, σκέψου. Είναι μια μισή ώρα special, right, το τελευταίο επεισόδιο. Και απλά κόβησε black screen και σου λέει chapter 4, chapter 3, ξέρω εγώ. Ναι. Και σου λέει legit ποιο chapter κάνει adapt. And you're like, ok. Οπότε ναι, ήταν αρκετά καλό. Έκανε κάποιες αλλαγές τις οποίες ήταν πολύ καλές σε κάποια στιγμιότυπα διαλόγου. Τα οποία για μένα βγάζουν πολύ περισσότερο νόημα έτσι όπως έγιναν στο anime παρά στο manga. Overall είμαι πολύ ικανοποιημένος. Το μόνο παράπονο που θα έχω πάντα για το Attack on Titan είναι ότι ήθελα να μην αλλάξει studio για να το κάνω η anime μέχρι το τέλος στο Witch Studio. Αλλά εντάξει, αυτό είναι για λίγο επειδή είμαι biased as fuck αυτό. Έχω ακούσει διάφορες νόμες. Αλλά γενικότερα σαν adaptation ήταν πάρα πολύ καλό. Οι περισσότεροι anime only δεν είναι καθόλου απογοητεμένοι και ίσως τους άρεσε και το βρήκανε masterpiece. Οπότε έχει να δείξει ότι απλά οι manga readers we are asking for too much. Και βάζω για μένα τον εαυτό μου σαν manga reader γιατί εγώ με το τέλος που είναι μια χαρά δεν είχα θέμα. Αυτά. Δεν έχω πράγμα πώς το πω γιατί ούτως ή άλλως it speaks for itself. Ήταν φοβερά επεισόδια. Από animation ήταν top. Soundtrack εντάξει εννοείται. Γενικά το composition και το direct ήταν πολύ καλό. Είχε και τα action scenes τα οποία τα χρειαζόταν. Ήταν μπομπάτο. Δεν το έχω δει, δεν ξέρω. Θα σου πω όταν το δω. Yes. Το καλό. Και γιατί το Dying Light? Το άλλο. Πώς θα θυμάσαι όλα αυτά, ήδη ξέχασα ότι σου έδωσα αυτή την απάντηση. Πώς το λένε, ήταν επειδή συνδέει τα δύο πράγματα τα οποία αγαπούσα πάντα. Parkour και zombies. Συνδέει αυτά τα δύο, παλιά έκανα προπονήσεις. Με zombies. Και τα δύο, ναι, όχι και τα δύο, ξέρω να φτιάχνω όπλα. Δώσ' μου κάτι σίδερα και τρόπο να τα μαζέψω μαζί. Γι' αυτό έχω βίδες στην τσάντα μου κάθε μέρα. Δεν το ξέρω αυτό και το ξέρω τώρα. Πάντα κουβαλάω βίδες γιατί πάντα μαζεύω. Και παλιά μαζεύα και παλιές πινακίδες πεταμένες. Α, ναι, αυτό μου έχεις πει. Τις κόλλαγα.
άνοιγα τρύπες, βασικά ένας φίλος μου το έκανε, άνοιγε τρύπες και πέρναγε μέσα σίδερο, το λύκιζε πάνω σε ένα είτε κλονάρι, είτε σε παλιό σιδερένιο, από καμιά πεσμένη λάμπα ή από κανένα θρανείο και το έβαζε πάνω σε αυτό. Κίνδυνος. Η αλήθεια, ναι. Και έχω σκεφτεί να φτιάξω. Έχω ένα ρόπαλο σπίτι, το οποίο θέλω να το κάνω έτσι μόνο. Γιατί ποιο πράγμα ετοιμάζεσαι? Ναι, αυτό πήγα από Ready for a Zombie Apocalypse. Κοίτα, τότε πίστευα ότι όντως θα υπάρξει ένα Zombie Apocalypse. Δεν είναι και πολύ απίθανο. Ακριβώς γι' αυτό. Αλλά πιστεύω θα μας προλάβουν οι εξωγήινοι και τα Nuclear War. Οπότε... Νιώθω ότι Νιώθω λίγο το ότι γίνεται τώρα, ο πιο πρόσφατος πόλεμος, να σας το θέσουμε. Ναι. Θυμίζει πάρα πολύ τον Black Ops 2 και γουστάρω. Γιατί πέφτουν κοντά οι ημερομηνίες και το τι γίνεται. Δεν έχει άδικο. Όντως. Δεν ξέρω αν έχεις παίξει Black Ops. Δεν έχω παίξει, αλλά... Άμα δεις, έχουν αρχίσει ήδη να φτιάχνουν ρομπότ. Ο στρατός έχει να φτιάχνει ήδη αυτόματα ρομπότ με πυρομαχικά πάνω τους. Ο τρόπος ο οποίος τα φτιάξανε και το πώς φαίνονται είναι ακριβώς όπως είναι στο Black Ops 2. Α, ωραία. Ένα από τα maps το οποίο υπάρχει στο Black Ops 2 είναι ένας χώρος ο οποίος υπάρχει τώρα ένας πόλεμος. Και ένα πρόσωπο το οποίο μίλησε, που είχε πάρει το μέρος μία από τις δύο μεριές, δεν θυμάμαι αυτό, θα σε γελάσω κιόλας, μοιάζει ακριβώς με το κακό της τέτοια, του Black Ops. Τέλεια. Οπότε το Black Ops και οι Simpsons. Απίστευτα. Δεν θυμάμαι οι Simpsons να το πρόβλεψαν αυτό από όλα τα. Γενικά το trend που απλά κάνουν predict τα πάντα. Τόσο αστείο να το βλέπω αυτό. Όντως. Να το έχουμε προβλέψει και αυτό. Έκανες parkour δηλαδή. Άμα δεις σε μια εκκλησία, εδώ παραπάνω, έχουν βάλει κάγκελα στις σκάλες, επειδή πήγαινα εγώ εκεί και σκαρφάλωνα. Δεν καγκελώσαν όμως το ένα σημείο που ήθελα, που ήταν ένα παράθυρο στην κορυφή των σκαλών. Οπότε εγώ συνέχισα να πηγαίνω εκεί πέρα. Συγγνώμη, δηλαδή, πώς ακριβώς το σκαρφάρωνες κατακόρυφα? Ναι, ήταν τείχος. Ναι. Σκέψου μέχρι το ταβάνι, πες εδώ. Ναι. Ήταν τείχος μέχρι εκεί. Και από πάνω είχε ένα παράθυρο. Ναι. Είχε πρεβάζει, ξέρω εγώ, και από πάνω το παράθυρο. Και υπήρχε κάπου στη μέση ένα σημείο στο οποίο μπορούσα να πατήσω κανονικά. Είχε μικρή εγκοπή. Ναι. Οπότε σκαρφάλωνα εκεί πέρα και προσπαθούσα να μάθω δηλαδή πώς θα σκαρφαλώνω καλύτερα και να μαθαίνω καλύτερα την κίνηση. Επειδή όμως μας είχαν δει τόσες φορές που πηγαίναμε εκεί πέρα, εγώ και μια παλιά μου παρέα, αποφάσισα. Παραλίγο, ελπίζω. Τελειώσανε τις σκάλες και ο μόνος τρόπος ο οποίος υπάρχει πλέον πρόσβαση σε αυτές τις σκάλες είναι με κλειδί, που μάλλον έχει το χειρίες. Αλλά το αστείο είναι ότι δεν καγκελώσαν το ένα σημείο που ήθελα και ήταν το παράθυρο, οπότε εγώ συνέχισα να πηγαίνω εκεί πέρα. Εντάξει, χειρότερα αν καγκελώσεις γι' αυτό, πας στον ιερέα, παίρνεις το κλειδί. Και τι σταμάτησες να πηγαίνεις? Γιατί βρήκαμε άλλο μέρος. Πιο ψηλά. Δεν ανεβαίναμε τόσο ψηλά, ήμασταν ακόμα στο ground level. Μετά πήγαμε σε ένα πάρκο από την άλλη μεριά. Είμαι σίγουρος ότι ακόμα και στο γυμνάσιο που έχουμε εδώ κοντά σκαρφάλωνες στο από πίσω μέρος εκείνο το μικρό κομματάκι. Όχι στο από πίσω, μπροστά. Στο πρόβλιο, okay. Είχα ανέβει εκεί πάνω. Το είχε ζητήσει ο διευθυντής μια μέρα. Να ανέβω εκεί πάνω, νομίζω είχε πρόβλημα το στερεοφωνικό. Και ήθελα να το κατεβάσω. Δεν έπρεπε να το ανέβω. Δεν είναι η πρώτη φορά που μου ζητάνε στο σχολείο να σκαρφαλώσω. Ή η πρώτη φορά που καγκελώνεται κάτι εξαιτίας μου. Πολύ ωραία. Σε μια εταιρεία κοντά στο σπίτι μου, επειδή βαριόμουν να κάνω τον κύκλο για να μπω, πέρναγα μέσα από μια εταιρεία που τότε ήταν εγκατελειμμένη. Οπότε σκαρφάλωνα μέσα και ξανά έβγαινα από την καραζόπορτα που είχαν. Και με έβγαζε απευθείας στο στενό που ήθελα να είμαι. Το θέμα είναι όμως ότι όταν ξαναπήρανε, κάποιος πήρε αυτή την εταιρεία, λογικά ενημερώθηκαν για το ένα μαλακιστήρι εμένα, το ότι πήγαινε εκεί πέρα κάθε φορά και η γκαραζόπορτα πλέον έχει 2 κάγκελα. Και όταν πέρασα την ημέρα που το καγκελώνανε και απλά γέλαγα μόνος μου και δεν είχα μια ιδέα γιατί γέλαγα οι εργάτες εκεί. Απλά περπάταγα και γέλαγα. Έχει στήσει 2 κάγκελα. Έχω στήσει 2 κάγκελα, ναι. Έχω κάνει την περιοχή μου πιο ασφαλές. Μπράβο. Κιόλας. Μπράβο. Νιώθω άσχημα που ανεβαίνω τις σκάλες το πρωί και δεν μπορώ. Εντάξει, δεν πειράζει, ξέρεις τι. Θα φτάσω και εκεί κάποτε. Και το έχω παρατήσει τώρα, οπότε τα έχω ψιλοξεχάσει. Οπότε εντάξει. Το μόνο που θυμάμαι είναι απλά να πέφτω ασφάλεια. Τι άρεσε, τι κοινός πλήβιος πλέον περπατάς παντού. Δυστυχώς, ναι. Δεν υπάρχει πλέον το σκαρφάλωμα κομμάτι. Ναι. Γι' αυτό παίζουμε σαν script, παιδιά. Σαν script. Από πρέπει να δω και το καινούργιο, βαριέμαι.
Αλλά πρέπει. Έχω ακούσει μέτριες γνώμες για το Mirage. Και εγώ, ναι. Μέτριες γνώμες έχω ακούσει μες τιμές. Κοίτα, είναι ότι αρχικά τα γραφικά δεν ξέρω τι κατά κάνανε, μπρο. Αλλά δεν είναι ωραία. Σε cutscenes. Είναι. Νομίζω είναι απλά κακό optimize το φωτισμό, ας πούμε. Ναι. Ξέρεις γιατί φταίει? Γιατί νομίζω έχει real time τέτοιο. Real time. Έχει κανονικό day-night cycle. Και τα cutscenes δηλαδή δεν σκυπάρουν σε συγκεκριμένο χρόνο. Όπως κάνανε παλιά. Πριν ξεκινήσεις ένα cutscene, άλλαζε η ώρα. Να σου πω κάτι, δεν έχει σημασία. Δεν θα έπρεπε να είναι έτσι ο φωτισμός. Γιατί χαλάει πολύ το texture πάνω στα δέρματα. Ναι, παράδειγμα σε cutscenes σε άλλα Assassin's Creed games που. Και το προηγούμενο ποιο ήταν το Valhalla. Ακόμα και στο Valhalla. Ήταν πολύ καλύτερα. Στο τέτοιο, στο Mirage δεν ξέρω γιατί το έχουν κάνει έτσι. Αλλά ναι, εντάξει, το gameplay είναι ok. Πάει πολύ πιο πίσω στις ρίζες του Assassin's Creed. Πάει στις ρίζες του, αλλά ακόμα έχει το τέτοιο. Αυτό που δούλεψε, το RPG system. Ακόμα έχει αυτό. Έχει στοιχεία του, δεν είναι εντελώς. Ναι, αυτό, έχει στοιχεία. Αλλά δεν είναι ακριβώς δηλαδή. μία κίνηση που μου της πάει πολύ στο Mirage, μου της πάει σαν ιδεολογία, γιατί να το κάνεις αυτό, δεν βγάζει νόημα. Είναι αυτό που, αν έχετε δει, είναι ένα συγκεκριμένο move που μπορείς να κάνεις, basically, δεν ξέρω πώς δουλεύει, είναι σαν το Deadeye στο Red Dead Redemption, που μπορείς να κάνεις aim κάποιους συγκεκριμένους targets και να εμφανιστείς, ξέρω εγώ, από πίσω τους σε slow motion και απλά τους σκοτώνεις. Διαλέγεις στόχους και μπορείς να το κάνεις, το κάνεις upgrade μέχρι πόσους στόχους μπορείς να σκοτώσεις έτσι. Και είναι ψευτιά της ψευτιάς, like, why the fuck would you do that? Το δοκιμάσανε με το που το είχαν κάνει στο Odyssey. Δοκιμάσανε να βάλουν τέτοια powers. Did they? Ναι, στο Odyssey έχεις basically magic powers. Στα DLC? Όχι, στο actual game. Ναι. Εντάξει, το πρώτο το οποίο ξεκλειδώνεις ήταν το Spartan Kick. Προφανώς δεν το ονομάσανε έτσι, για κάποιο λόγο. Αλλά είχε power-ups. Είχε δηλαδή απλά το όπλο σου ξαφνικά γινόταν poisonous, τύφλωνε στους πάντες. Okay. Είχε γενικά powers. Αρχαία Ελλάδα, ναι, οκ. Το Medusa σχέδιο, ναι, ξαφνικά το έχεις. Ναι, εντάξει, οκ. Γιατί όχι, και το DLC ήταν πολύ ωραία. Πήγαινε στον Όλυμ. Αχα. Γιατί στο Valhalla που απλά γινόσουν fucking ξεκλίνως κάτι outfits που ήταν Nordic Gods ή τι σκατά ήταν armors. Ωραία, το έχουν γαμίσει. Microtransactions που πληρώνουν. Όνα. Φαντάζομαι να παίρνεις ένα full price παιχνίδι και να έχεις και microtransactions. Το Diablo δεν είναι έτσι τώρα. 4. Ναι, το έχουν κάνει έτσι. Νομίζω ναι, είναι από το πρώτο που μου έρχονται. Κοίτα, είναι ένα παιχνίδι πάντως που. Ποιο παιχνίδι σας έχει που καταστραφεί, πιστεύετε? Ή franchise ή συγκεκριμένο παιχνίδι που παίζατε το οποίο τρώει updates? Assassin's Creed, και λέω συγκεκριμένα Assassin's Creed γιατί ήμουν απορωμένος με το Assassin's Creed. Μέχρι και το Unity με Syndicate ήμουν απορωμένος με το Assassin's Creed. Πρέπει να βγει βασικά και το Unity, ήμουν full πορωμένος. Τύπου έχω μάθει όλο το lore. Γιατί το Assassin's Creed πέρα από το lore των games έχει και εκτός των games lore. Και είχα μάθει τα πάντα. Και είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί υποτίθεται έχει πάρει events που έχουν γίνει ξέρω in real life. Και τα έχει μετατρέψει σε γεγονότα που έγιναν στο Assassin's Creed History. Παράδειγμα, η δολοφονία του John F. Kennedy ήταν από Templars. Παράδειγμα. Δείξαν αυτό σε ποιο? Δεν το δείξανε σε game. That's my point. Είναι lore εκτός του games. Και πολλά τέτοια έτσι συμβάντα τα οποία έπαιζαν σε ένα μεγάλο ρόλο πολιτικά ή whatever ιστορικά. Είναι και καλά conflict μεταξύ Templars με Assassins. Ναι, το έχω δει και αυτό. Ήταν στο 3 μου άρεσε. Ναι. Που ήταν με τους Βρετανούς και τους Αμερικάνους. Ναι. Ήταν το ωραία ιδέα που το κάνουν εκεί. Όντως. Επίσης, η Ubisoft υποτίθεται είναι Templars. Είναι official όντως ότι η Ubisoft είναι Templars. Αν μη τι άλλο, ήταν καλή. Γιατί στο Black Flag στο Black Flag και στο Rogue βλέπεις την εταιρεία που έχουν την Abstergo ότι κάνει release όντως games που έχουν βγει από τα memories που κάνουν collect από DNA πλέον. Αυτό το είχατε στο 4. Ναι, αυτό σου λέω, στο Black Flag και στο Rogue. Ναι. Στο Rogue παίζει σαν Templar, στο Black Flag σε κάνει recruit η Rebecca με τον Sean που είναι Assassins. Οπότε δουλεύεις για τους Assassins παρόλο που δουλεύεις στην Abstergo, είσαι σαν spy. Στο Rogue είσαι Templar κανονικά στο τέλος, απλά σε κάνουν Templar. Actually με την τελετή.
Αλλά ναι, όλο αυτό το lore είναι πολύ φαν για μένα. Αλλά το γάμισαν γιατί δεν πήγε και πουθενά. Γιατί στο τέλος του 3 υποτίθεται όταν ο Desmond σώζει τον κόσμο από καταστροφή, κάνει release την θεότητα την Juno από τους θεούς που λέγονται those who came before. Ίσου, νομίζω τους λένε. Ίσου. Ναι. Και δεν το πάνε πουθενά αυτό το storyline. Μέχρι και το Syndicate μας δείχνει ότι η Juno έχει απελευθερωθεί στο ίντερνετ, μέσα στο ίντερνετ του κόσμου, και παίρνει power source από το ίντερνετ. Που είναι πολύ interesting. Και από εκεί δεν μαθαίνουμε τίποτα πέρα από κάποιες μαλακίες που μας έχουν πετάξει πάλι εκτός games. Δηλαδή χάνει όλο το essence. Άρα το πιο κοντινό μετά είναι το και καλά Origins, που και καλά μας δείχνει πως ξεκίνησε το Assassin's Creed Brotherhood. Αλλά και πάλι φεύγει πολύ από τις ρίζες του ρεάλ. Νομίζω ναι, το Origins δεν το έκανε πολύ καλά tackle το πώς ξεκίνησαν οι Assassins. Όντως. Γιατί νομίζω οι Assassins δεν ήταν και καλά από τους ίσου. Ήταν ουσιαστικά σε μεγάλα εισαγωγικά οι μύθοι. Όχι, απλά υπάρχουν άτομα σαν τον Desmond. Βασικά οι Assassins έχουν κάποια special powers, παράδειγμα το Eagle Vision, μπράβο, το οποίο το έχουν επειδή έχουν αίμα από τους ίσου. Ναι, αυτό. Και συγκεκριμένα, ναι, σαν η μύθη μπορείς να το πεις έτσι, γιατί είναι mixed blood basically. Ναι, αυτό. Από την Juno και τον άντρα τους, παράδειγμα, που δεν ήταν ίσου. Αλλά ναι, κάπως έτσι. Αυτό εννοώ, δηλαδή ότι επειδή είχαν αυτή το mixed blood με τους ίσου, είχαν και αυτές τις ικανότητες ουσιαστικά να σκαρφαλώνουν κτίρια σε χρόνους 0 και να έχουν ανθεκτικότητα και όλα αυτά. Καλά, μετά τα πάνε σε κάτι, αν εξαιρέσεις τα καινούργια games που έχουν βγάλει super dynamics και τέτοια, μετά το πάνε σε κάτι πολύ μαλακίες. Παράδειγμα στο Unity, όσο και να μου αρέσει σαν gameplay πάρα πολύ, ο Άρνο κάθε φορά που σκότωνε τον target του έβλεπε τις αναμνήσεις του. Like, what the fuck? Since when? Δεν ξέρω γιατί το κάνανε. Νομίζω απλά ήθελαν να δοκιμάσουν κάτι άλλο. Ναι, κι εγώ, αλλά. Αλλά δεν δούλεψε. Το δικαιολογήσαν και καλά ότι το Animus ήταν διαφορετικό. Ναι. Αλλά δεν δούλεψε και τόσο. Νομίζω απλά ξέμειναν. Πώς γίνεται να ξεμείνεις? Δεν μπορείς να φτιάξεις κάτι το οποίο δεν είναι χαλασμένο. Δεν ήταν ότι είχε πρόβλημα αυτό. Δεν είναι ότι είχε πρόβλημα, αλλά λεφτά. Το κάνουν απλά milk. Δυστυχώς, ναι. Γιατί απλά ήθελαν να κάνουν καινούργιο release κάθε χρόνο. What the fuck is the point? Δεν ξέρω γιατί, δεν έβγαζε καλά λεφτά, ναι, κάτι. Έλα μου ντε, γιατί έχει και πάρα πολύ μέρες που πουλάει. Παράδειγμα, το Unity τους πήρε ένα χρονικό διάστημα να το φτιάξουν. Είναι technically, μπορεί το story να μην είναι wow, technically όμως και visually. Αρχικά το Unity είχε βγει το 14 και κάνει keep up με τα γραφικά τα τώρα. Οριακά έχει καλύτερα γραφικά από το Mirage. Στα top, ξέρεις, maximize τα πάντα. Gameplay wise, to this day για μένα είναι το καλύτερο Assassin's Creed. Το parkour δεν το έχουν ξεπεράσει ποτέ από τότε. Ποτέ. Τα game mechanics, το πώς δουλεύουν στο parkour και τα πόσο smooth είναι οι κινήσεις, πόσα διαφορετικά animations έχει ο Άρνο για τα πάντα και το πόσο καλά μπορείς να ελέγξεις το χαρακτήρα, είναι unparalleled με οποιοδήποτε άλλο game έχω παίξει με αυτό. Όντως είχα δει ότι εκεί πέρα το είχαν μαστεράρει. Ναι, ήταν κοντά στο να μαστεράρουν. Και το combat ήταν πολύ καλό. Εμένα το μόνο άλλο game που είναι ένα game το Assassin's Creed, το Syndicate, το οποίο δεν είχε τα καλύτερα reviews γιατί ήταν λίγο αδιάφορο, ήταν πιο πολύ σαν... Ναι, ήταν σαν άλλο ένα Unity, απλά ξέρεις, με πολύ λίγα improvements, γιατί βγήκε ένα χρόνο μετά. Αλλά είχε πολύ πιο βρώμικο ξύλο Street Fighter, ένα πολύ πιο γρήγορο action paced. Μ' άρεσε αυτό, δεν ήταν ένα άσχημο actually. Και δούλευε με το lore, I guess. Δούλευε και πολύ με το setting, γιατί ήταν στο lore, ξέρω εγώ, ναι, 18 κάτι century Industrial Revolution, ξέρω, Victoria Era London, like, ταιριάζει πάρα πολύ. Και είναι και το λιγότερο σαν Assassin's Creed, γιατί σε όλα τα Assassin's Creed υποτίθεται έχει αυτή τη μία σκηνή, τον ένα θάνατο που απλά είναι σαν as fuck. Και το Syndicate δεν έχει κάτι τέτοιο. Το πιο sad πράγμα που γίνεται είναι η Evie με τον Jacob να μαλώνουν, like whatever. Αλλά και πάλι σαν gameplay ήταν πολύ fun για μένα. Το έχω τερματίσει 3 ή 4 φορές. Είναι το μόνο game του Assassin's Creed που έχω παίξει τόσες φορές γιατί είναι πολύ enjoyable. I don't know. Αλλά ναι, το Unity δεν το έχει ξεπεράσει τίποτα. Και είναι και τα λίγα games που είναι τεράστια.
Είναι τεράστιο game. Και δεν μιλάω για το story mode, μιλάω για όλα τα υπόλοιπα. Έχει πάρα πολύ πράγμα από collectables, από side missions, από chests. Σου βγαίνει πίστη. Προσπαθώ 4 χρόνια τώρα να το φτάσω 100% και δεν μπορώ, γιατί εντάξει δεν καίγομαι να κάθομαι να ανοίγω μόνο τα chests σε ένα session όλη μέρα, αλλά από αυτό μόνο τον λόγο δεν έχω ολοκληρώσει όλα τα quests. Αλλά πολύ fun game, πολύ fun game. I approve. Θα τσεκάρω μετά να το παίξω γιατί δεν θυμάμαι να παίζω το Unity. Ναι, είναι πολύ καλό. Αλλά ναι, εσάς απαντήσεις για το ποιο franchise games έχει χαλάσει? Γενικά δεν ήταν ότι παθιαζόμουν ποτέ με games, γιατί ποτέ δεν είχα λεφτά να παίξω. Fair. Οπότε βολευόμουν με τα browsers. Δεν θα έλεγα. Κοίτα, τα Assassin's Creed είχα παίξει μερικά, οπότε δεν ήταν ότι παθιαζόμουν και με τις εταιρείες και το πώς είχε οδηγηθεί. Αφού το ασχολήθηκα λίγο, όχι με το να παίζω τα games, να βλέπω reviews και όλα αυτά, το οποίο λέγανε, θα συμφωνήσω και μαζί σου ότι τα Assassin's Creed το ρίξανε πολύ, το χαλάσανε, αλλά το καταλαβαίνω από business perspective. Ναι. Οπότε, αν ξεμέναν από λεφτά, αν είχαν πολύ χαμηλότερο τουλάχιστον income από ό,τι είχαν συνήθως, η τριλογία του Origins, Odyssey και Valhalla την καταλαβαίνω. Το ότι ναι, μπορούσαν να δοκιμάσουν αυτό το κάτι καινούριο. Εφόσον το διαλύσανε εξ αρχής από το 3 με το ότι πέθανε ο Desmond, από τότε δεν είχαν τρόπο να συνεχίσουν το Legacy του Desmond. Ναι, όντως. Όχι ακριβώς το Legacy, αλλά ξέρεις. Απλά ναι, μέχρι το 3 είχε ένα συγκεκριμένο storyline που ακολουθούσε με έναν main character. Αυτό, ναι, και από εκεί πέρα απλά de facto πετάνε άκυρους, δηλαδή. Ναι. Δεν κολλάνε μεταξύ τους στα games πλέον, στο real time history. Όντως. Δεν κολλάνε μεταξύ τους και ήταν κρίμα. Δηλαδή μπορούσαν να το συνεχίσουν κάπως, αλλά αποφασίσαν να βάλουν σε εισαγωγικά τέλος το 3. Γιατί μάλλον βαρέθηκαν τη φάτσα του Desmond, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τους λόγους του, αλλά ήταν πολύ κρίμα. Δεν έχει επιστρέψει μια φορά σαν αυτό. Κοίτα, kinda έχει επιστρέψει. Που ήταν κολλημένο στο άνιμος. Είναι αυτό. Στο 4 βλέπουμε από ένα secret file μπορείς να βρεις τα PC που έχει στην Abstergo να μαζεύουν το πτώμα του. Ένα. Ναι, στο Syndicate τον αναφέρουν γιατί είναι οι άλλοι δύο χαρακτήρες που ήταν μαζί του, ο Σον και η Ρεμπέκα. Και μετά είναι όντως που τον βλέπεις ότι είναι μέσα στο Animus. Δεν του δίνουμε όνομα, αλλά καταλαβαίνεις ότι είναι αυτός. Και αυτό νομίζω ήταν στο Origins ή στο Valhalla. Εγώ δεν έχω ιδέα. Ή στο Odyssey. Δεν μπορώ να θυμηθώ. Στο Valhalla πρέπει να ήταν, γιατί είναι η καινούργια πρωταγωνίστρια στο real time, δεν μπορώ να θυμηθώ το όνομά της, που basically μένει μαζί του για πάντα στο Animus για να βρουν μια λύση για το πώς να μην καταστραφεί ο κόσμος, νομίζω. Γιατί το thing είναι ότι ο Desmond έμεινε μέσα στο Animus, ή τέλος πάντων αυτό το concept του Animus, και προσπαθεί να βρει λύση για να μην καταστραφεί ο κόσμος. That was the whole point. Ναι. Και έχει περάσει, ξέρεις, απλά κάθεται και κάνει υπολογισμούς με timelines και τέτοια και προσπαθεί να απλά βρει το σωστό. Ναι. Λίγο Doctor Strange φάση. Ναι. Ναι, γι' αυτό σου λέω, το έχουν ψηλαγαμίσει. Έως πολύ. Αλλά εντάξει, it is what it is. Ένα game το οποίο θα λέγω ότι θα με ξενέρωνε με το πόσο hype είχε φάει και το πόσο hype ήμουν εγώ θα ήταν το Dying Light 2 παραδόξου. Γιατί είχα τρελαθεί με το κλιπάκια που έβλεπα συνέχεια το ίδιο τρέιλερ, μισάωρο τρέιλερ ξέρω εγώ και gameplay footage pre-release και τρελαινόμουν γιατί λέω θα είναι το ίδιο ωραίο με το πρώτο. Οπότε περίμενα χρόνια να μπορέσω επιτέλους να το πάρω, μου το είχε πάρει ο αδερφός μου στα γενέθλιά μου. Δεν μπορούσα να το παίξω, ξέχασε ότι είχα το laptop του και δεν δούλευε τίποτα σε αυτό. Οπότε περίμενα λίγο καιρό μέχρι να καταφέρει να το δουλέψει. Έπαιξα με 20 fps 30, αλλά έπαιξες. Είπα λέω εντάξει δεν γαμιάται γι' αυτό το game θα το αντέξω. Και απογοητεύτηκα πάρα πολύ. Γιατί λέω είχε τόσο πολύ μέσα του αυτό το game. Ναι. Τόσο σε σύγκριση με το πρώτο, δηλαδή το πόσο ωραία το κάνανε και το διαλύσανε στο δεύτερο. Δηλαδή πώς θα το σύγκρινες που βρήκες τα πρώτα σου κακά impressions όταν έπαιζες? Πρώτον αλλάξανε και το flow του parkour system. Γιατί στο πρώτο, στο δεύτερο προσπαθήσαν να το κάνουν λίγο πιο realistic. Αλλά στο πρώτο έχεις αυτό το fast paced movement. Ότι πάντα μπορείς να κάνεις μια απόφαση, μια κίνηση και να την κάνεις και γρήγορα.
Ενώ στο δεύτερο έπρεπε να υπολογίσεις τις κινήσεις σου από πριν. Και χάνει αυτό το ότι στο άγχος, δηλαδή ότι θα μπορέσεις να κάνεις μια κίνηση. Για στο δεύτερο χάνεις απευθείας τις επιλογές. Το πώς είχαν φτιάξει τον κόσμο μου άρεσε. Το ότι ξεφύγαν όλες τις ταράτσες που έχει φως και φυτρώνανε δέντρα και κάνανε φάρμες και όλα αυτά ήταν ωραίο. Αλλά δεν μπορούσα ποτέ να μπαλανσάρω το πώς το λένε. Είχες επιλογές. Οι επιλογές ήταν ενδιαφέρον. Δεν μπήκα πολύ βαθιά μέσα στο game για να το ψάξω περισσότερο. Αλλά οι επιλογές ήταν ενδιαφέρον κομμάτι το οποίο είχαν βάλει. Μπορούσες να διαλέξεις ποιους θέλεις να βοηθήσεις. Είτε θα ήταν ο απλός πολιτισμός ο οποίος υπάρχει στις ταράτσες, είτε θα ήταν ο στρατός basically. Θα έκανε πιο safe το πώς θα πέναγες όταν είσαι κάτω από την πόλη, κάτω από τις ταράτσες. Θα το παίξω ούτως ή άλλως. Ναι, όντως παίξε. Είναι fun σαν game, απλά με ξενέρωσε το ότι δεν ήταν σαν το πρώτο. Ναι, επίσης το κάνουν πολλές φορές αυτό να δείχνουν pre-footage gameplay, ξέρω, και να το κάνουν downgrade. Ναι, και να μην υπάρχει. Ένα τέλειο παράδειγμα που θυμάμαι είναι το Black Flag. Στο Black Flag έκαναν ακριβώς αυτό που δεν ήταν το game marketing. Τι εννοώ, τον Edward, τον πρωταγωνιστή του Black Flag, τον είχαν πουλήσει σαν badass pirate που κάνει ό,τι γουστάρει και κλέβει γκομενάκια από δεξιά αριστερά και είναι fuckboy τύπου. Και παίζει το game και συνειδητοποιεί ότι δεν είναι καθόλου έτσι. Είναι απλά ένας τύπος που θέλει τη γυναίκα του πίσω. Ναι, I mean, he does fuck around, αλλά δεν το δείχνει. Like, ναι, είναι πιο σοβαρός από ό,τι περιμένεις. Πιο πολλά άκυρα έχει φάει παρά να έχει καταφέρει να κάνει παραπάνω από το talking stage. Ναι, πραγματικά. Ναι, δεν μπορώ να το καταλάβω γιατί το κάνω αυτό. Αγιώς έτσι συνέβη το marketing. Αγιώς, να πουλήσεις κάτι σε κάποιον, θα το κάνεις overhype. Ναι, όντως. Για να είσαι σίγουρος ότι θα το πάρει. Κλασικό business trick. Ναι. Κατάπιε το moral σου, δεν υπάρχει κάτι παραπάνω. Αν θέλεις να βγάλεις λεφτά, θα πείσεις τον άλλον ότι θα μπορείς να είσαι αθάνατος με το που παίξεις ένα game. True. Μόνο και μόνο για 60 ευρώ. Εσύ, Αριστοτέλη. Θεέ μου. Αλήθεια είναι, στην αρχή σκεφτόμουν να πω πως έχει καταστραφεί για μένα όλο το Pokemon Experience. Αλλά μετά θυμήθηκα ότι κάποτε παλαιότερα μου άρεσε να παίζω πάρα πολύ μαζί με φίλους μου να παίζω Overwatch. Για το 2 λες, Για το 2. Για όλη αυτή την οδύσσια Ναι. και μπλέκει το TST2. Ωραία, που δεν ξέρεις πού να το πιάσεις καν. Σε άλλα παιχνίδια, κακό direction, κάποιες κακές επιλογές, αλλά στο όλο πέρας παίζεται. Ναι. Είναι ένα experience που μπορεί να μην μετανιώνεις. Το Overwatch 2 είναι σαν να το κάνεις επίτηδες. Σαν να το καταστρέφεις επίτηδες, σαν να θες από Χριστός και μάτω. Δεν μπορώ να το χορέψω αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει περίπτωση να αφαιρείς τα loot boxes όταν κάνεις level up. Θα κάνεις ένα microtransaction, να βάλεις πάσο, να βγάλεις τίτλο 2 χωρίς να έχει τίποτα καινούριο πέρα από 3 παίκτες και 2 χάρτες και ένα game mode. Το Planeta Tab είναι τύπου στο πρώτο. Ναι, legit, απλά συνεχίσει το πρώτο με update. Και το έκανε free to play και είναι τόσο πανάκριβο αυτό το παιχνίδι να το απολαύσεις. Εγώ όλα τα ωραία skins, τώρα πρέπει να σκάσεις 30 ευρώ και αν το πετυχαίνεις, ξέρεις. Εγώ παλιά έμπαινα, τι έχει Halloween event, πώς θα πάρω τα ωραία skins. Γκάμω το, πρέπει να παίξω. Είναι ο μόνος τρόπος να πάρω τα skins. Ναι. Θα τα πάρω τυχαία. Να ευχαριστηθώ το παιχνίδι, πρέπει όντως να παίξω το παιχνίδι. Απίστευτο. Δεν μας αρέσει αυτό, θα να τα παίρνω. Θα σπάσω την κάρτα μου πάνω από το πληκτρολόγιο. Δεν τα αγοράζω. Είναι brutal. Ναι, έχει γίνει σε πολλά games αυτό η αλήθεια είναι. Γίνεται πολύ τώρα τελευταία. Όλα έχουν πάσο. Κατεβάζω ένα άκυρο mobile game για να παίξω για 3 λεπτά να το σβήσω και έχει πάσο. Ναι. Έχει fucking πάσο. Δεν μπορώ, λυπάμαι το Overwatch γιατί ήταν πάρα πολύ fun shooter game και όντως με excite και με φίλους είναι ακόμα καλύτερο και τα cool events που είχε. Τώρα σου βγάζει story missions 15 ευρώ το ένα, ξέρω εγώ. Πληρώνεις missions. Ναι. Δεν το θυμάμαι να το είχα δει αυτό. Με το πάσο τώρα πριν με μια σεζόν, σε αυτή τη σεζόν σου πάρεις και αυτά, απλώς λίγο έξτρα, αυτά τα story mission φάση. Δεν είναι καν story mission, είναι σαν τα event τα παλιότερα που έμπαινες, είχε ένα μικρό κάτι σαν cutscene και απλά σκότωνες μποτάκι. Να, καλά.
και το ίδιο πράγμα repeat. Είναι brutal. Ναι. Γιατί είχε τόσο ωραίο potential και μετά σε γεμίζει με μπιχλιμπίδια τύπου να βάλεις keychain στο όπλο σου, να βάλεις στικεράκι, να πάρεις αυτό το χρώμα όπλο το άλλο. Το θες, το χρειάζεσαι. Το θες, το χρειάζεσαι, σκάσου 50 ευρώ. Μια το πας, Ναι. Θέλεις το pixel σου αντί για μαύρο να είναι κίτρινο. Βλέπεις, 30 ευρώ. Εδώ με εμένα για μένα το Pokemon το ψηλό είχε να μου πως καταντήσει ψηλό τεμπέλικο, πανάσχημο, κλάνκι ασφάκι. Έδωσα 50 ευρώ για ένα παιχνίδι που γλιτσάρει από τη μικρή εταιρεία την Nintendo που δεν φτιάχνει παιχνίδια και σου τον άλλα. Το κάνει σαν side hustle. Και εκεί αναφέρεσαι στην Nintendo. Η Nintendo δεν νοιάζεται για ποιος θα πάρει τα games της ή το οτιδήποτε δικό της. Δεν νοιάζονται πλέον. Παλιά υπήρχε ενδιαφέρον. Όλοι οι άλλοι τίτλοι είναι τόσο τα Kirby, μπήκαν πάρα πολύ ωραία, το Mario, το καινούργιο είναι απίστευτα ωραία, το Legend of Zelda, αλλά το Pokemon τα χέρια μου. Ναι, γιατί ξέρω αν θα πουλήσει τους άλλους. Ναι, αυτό. Καλά, είναι το πιο δυνατό τους ούτως ή άλλως, αλλά... Αυτό είναι θρύλο. Τέλος πάντων, αυτό και για σήμερα. Όντως, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έκανες join σήμερα. Δεν θα ξανατύχει. Να σε καλά. Εδώ θα μας πάρει ο ύπνος, μαλάκα, με έχει πιάσει μια φαστούρα φαγητού. Μαλάκα, ναι, πρέπει να σταματήσουμε να τρώμε πριν. Φίλε, τα σουβλάκια, δεν το παθαίνουμε με κάθε φάι. Ναι, όχι, αν τρώω μάκι, εντάξει. Ναι. Αν τρώω σουβλάκι, μου είναι πιο βαρύ, έχω χασομουριθεί τόσες φορές αυτό. Όντως και εγώ, ναι, κοιμάμαι όρθιος. Θυμάμαι στο τώρα, θα σας πούμε αυτό, πάμε κοιμηθούμε τώρα καλίτσα. Καλίτσα. Γράψτε... Το περίμενα τόσο καιρό. Να κάνουμε εδώ ποιος θα ήταν Big Spoon, ποιος θα ήταν Little Spoon. Ναι, αλλά ποιος θα ήταν το Middle Spoon. Το Middle Spoon. Yes, εγώ. Damn. Κάθε φορά ο καλεσμένος θα είναι Middle Spoon. Ελλάδα, βλέπετε. Έτσι πρέπει. Το appeal. Την πρώτη φορά το καλεσμένος πρέπει να είναι Middle Spoon. Ναι, όντως. Μετά το συζητάτε. Όντως. Ανάλογα την εμπειρία. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστούμε πάλι μια φορά που ακούτε τις βλακίες μας. Bye. Γράψτε κάτω πότε φάγαμε cancel νωρίτερα. Timestamp στο cancel moment. Ναι, please. Θέλω όντως να δω, δεν θυμάμαι τι έλεγα. Γεια σας. Bye. Bye.